Και γεια σας παιδιά, σήμερα είμαι ο Κέιντι και θα σας δείξω το άλμπουμ. Ξεκινάμε. Και εδώ είναι η Paris Saint-Germain, ο Εμπαπέ, ο Νεϊμάρ, ο Μέση μαζί με τον Άλχερ Ντι Μαρία και ο Νεϊμάρ. Και είναι Σπάνιος από πίσω. Και ο Ολυμπιακός εδώ και εδώ. Και αυτό. Στο προηγούμενο βίντεο που θα κάνουμε, το άλλο, θα είναι με το 26. Οκ. Γιατί το παράγγειλα. Με σπάνιες κάρτες.